Τεντωμένο το πόδι, 2 κιλά στο πόδι κάτω και πάει στο. Ωραία. Πάμε σιγά σιγά τώρα να κατέβουμε προς τα κάτω. Άνοιξε λίγο τα πόδια και κάνει το split. Ωραία, κάνει το split. Προσπάθησε λοιπόν τη δεξιά σου πλευρά τώρα να κουμαντάρεις. Ωραία. Και έτσι θα πάει αυτό εδώ στη μέση. Η γραμμή πρέπει να βγει ακριβώς στη μέση. Πάμε. Πάμε. Διόρθωσε. Βλέπε μπροστά το κορμί σου. Λυγίζεις λίγο ακόμα το δεξί σου. Πολύ ωραία. Λύγησε λίγο το δεξί σου πόδι. Λύγησε, μπράβο. Λίγο το δεξί σου πόδι. Λίγο ακόμα το δεξί σου πόδι. Ωραία. Αν μετακινήσεις λίγο τη λεκάνη, έχεις φτάσει σχεδόν. Λίγο ακόμα, μπράβο, να σε καίει. Μπράβο. Stop. Και πίσω κι άλλο πίσω λεκάνη. Κι άλλο πίσω λεκάνη. Άντε τώρα. Σφίξε καλά πράγματα. Σφίξε. Πάμε. 1, 2, μη φεύγεις. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ωραίο. Πάμε σιγά σιγά τώρα να κάνουμε το split. Πάμε. Split. Ωραία. Βλέπεις τώρα το πόδι σου πως έχει έρθει η ευθεία γραμμή. Είσαι εδώ πέρα. Λύγησε λίγο ακόμα το αριστερό. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Κρατήσου εκεί. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5. Τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Κάτω. Πάμε. Σήκω. 1, 2, 3, 4, 5. Σήκω στο πόδι. Τεντωμένο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Κάτω. Και κάτω. Μάζεψε την μπάλα στην κοιλιά. Στον κόλλο. 1. Πάμε. 2. Πάμε. 3. Πάμε. 4. Πάμε. 5. Πάμε. 6. Πάμε. 7. Πάμε. 8. Πάμε. 9. Πάμε. 10. Επί 4 φορές. Πάμε. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7, 8, 9, 10. Μείνε εκεί, τεντωμένο το αριστερό στο πόδι. Πάμε πάνω κάτω. 1, πάνω κάτω. 2, γρήγορα. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stop. Επί 6. Επί 6. Είναι καπεντάρια. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάμε στην κοιλιά τώρα. 1 και κάτω. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
hip thrust. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, stop, 3 set. Cells, πάμε. Όχι, άνοιγε. Σκέτο, άνοιγε. Σκέτο, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, stop. Τώρα σηκώνεσαι και πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, σταθερά τα πόδια σου κάτω. 8, 9, stop, επί 4. Εγώ κάνω reverse με BFR. Εσύ θα βάζεις leg press με 30 κιλά στην αρχή. Υπελόγισε ότι πρέπει να δουλεύεις γύρω στις 15 επαναλήψεις με 4 set.